Θα γίνει η σέντρα, ο Καπίνο δεν βγαίνει και έχουμε το 1-0. Βλέπετε εδώ δύο παίκτες, απίστευτο. Και επικίνδυνη η κατάσταση για τη Sporting Λισαβόνας. Ο Καπίνο θα βγει, 2-0. Πέρασε η παλιά, το σούτ από τον Φερνάντες δοκάρι. Φερνάντες, Ζέλσον, πέρασε η μπάλα. Ο Ντουμπιά, δεν υπήρχε offside. Και είναι και πάλι επικίνδυνη η κατάσταση με τον Κόαντες να μπαίνει. Ο Καπίνο σώζει και πάλι τον Ολυμπιακό. Όσο καλή και αν είναι η Sporting εδώ, άλλη μια ευκαιρία με τον Ντουμπιά να μπαίνει στην περιοχή. Σταμάτησε, έδωσε στον Ζέλσον, ο Ζέλσον δοκάρι. Εδώ θα περάσει η μπάλα, ο Φερνάντες, ο Καπίνο, 0-3. Και ο Τζούρτσεβιτς, να η ευκαιρία, το πλασέ, κόρνερ από τον Κόατες. Εδώ κοιτάξτε, πέρασε η μπάλα και πάλι ο Καπίνο σώζει τον Ολυμπιακό από το 0-4. Δώστη κεφαλιά, δοκάρι και έξω, τρίτο δοκάρι για τη Sporting Λισαβόνας. Θα μπει και στην περιοχή, κράτησε, κάνει και το shoot goal. Με αυτό το θέλαμε νωρίτερα. Ο Πάρντο!